lo sei. Oh Gigi, rotondo un po'. Oh Gigi, ma se tu vuoi sei un cerbiatto, lo so. Ma come fa? Oh Gigi, dimmelo tu. Oh Gigi, col tuo pallone a volare lassù. Tutta la tua classe punta su di te. Nella squadra tu sei grande re. campione. La tua città ti chiama già. Gigi, la trottola. L'allenatrice se sa che ti piace, ma lei con te no, non ci sta. Oh no! Mettiti in luce, si fa che audace, vedrai che poi ti noterà. Gigi però, fermati un po'. Alle ragazze di un po' no. Αποστολή στο διάστημα. Καλώς ήρθατε στο πλανητάριό μας, κυρίες και κύριοι. Σήμερα έχουμε μαζί μας έναν εξέχοντα επιστήμονα, την ιδιοφυΐα του 21ου αιώνα. Σας παρουσιάζω λοιπόν τον μεγάλο επιστήμονα. Σιωπή, Τζίτζι, μην με ενοχλείς. Ο κύριος Τζο Κόκερ. Τζο Κόκερ. Ώστε λοιπόν τα κατάφερε να φτάσει μέχρι την Ιαπωνία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σήμερα θα σας παρουσιάσω τα αποτελέσματα των ερευνών μου και θα σχολιάσω μερικές άγνωστες πλευρές του διαστήματος. Λοιπόν, παρατηρήστε τον ρόδινο ουρανό. Ο ήλιος προχωράει προς τη δύση και χρωματίζει τον ουρανό με έντονα ροζ. Τι πίτης. Το πρώτο αστέρι που βλέπετε να λάμπει εκεί ψηλά είναι η Αφροδίτη, που πήρε το όνομά της από τη θεά της ομορφιάς. Αχ, Τζίτζι, σταμάτα. Λάμπει, λάμπει το ωραίο αστεράκι. Άννα τη λένε και είναι κοριτσάκι. Τζίτζι, Τζίτζι! Λάμπει η καλή μου και μ' αγαπάει και εγώ τι θέλω να με φυλάει. Είμαι του Τζίτζι το αστέρι εγώ και ό,τι να γίνει θα τον αγαπώ. Ο Τζίτζι είναι στο control room και κάνει ό,τι θέλει. Αυτή τη φορά θα μου το πληρώσει. Δεν μου αρέσει η βία, αλλά αυτή τη φορά θα μου το πληρώσει. Μη με ενοχλείς, στέλνω μήνυμα αγάπη στο αστέρι μου, την Άννα. Μάλλον εσύ ενοχλείς τους άλλους. Άφησέ με, δεν μπορώ να μείνω έτσι μέχρι το τέλος της διάλεξης. Όχι, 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 όχι. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το Δία. Ο Δίας είναι ένας πλανήτης που αποτελείται από αέρια και τα συστατικά του είναι υδρογόνο, ήλιο, αμμόνιο και πολλά ακόμα. Αυτός ο τεράστιος κόκκινος λεκές ανακαλύφθηκε τον 19ο αιώνα και ο κόσμος που τον έβλεπε τον φοβόταν. Τον ονόμασαν το μάτι του Δία και πολλοί τον παρομοίαζαν με την καρδιά του παντοδύναμου θεού του Ολύμπου. Όμως σήμερα, μετά από συνεχείς παρατηρήσεις του γαλαξιακού συστήματος, ανακαλύφθηκε πως ο Δίας είναι μια μάζα αέριων και έτσι ο κόσμος δεν φοβάται πια τον Δία. Ο άνθρωπος έλκεται από το διάστημα και έτσι κάνει συνεχείς έρευνες και μελέτες και ανακαλύπτει νέους κόσμους και νέες δυνάμεις. Πού είσαι, έλα εδώ. Το διαστημόπλιο θα κάνει μια μικρή στάση στο Δία και μετά θα συνεχίσει κατευθείαν για τον Πλούτονα. Βλέπετε, αυτή είναι η καμπίνα του διαστημόπλιου. Είναι απίστευτο. Έχουμε αφήσει τη γη εδώ και μία εβδομάδα. Και σε λίγο θα φτάσουμε στον Πλούτονα. Παιδιά, πρέπει να κερδίσουμε το διαστημικό πρωτάθλημα του μπάσκετ πάση θυσία. Ναι. Στήριξου πάνω μας. Είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε ό,τι καλύτερο αφού εκπροσωπούμε τη γη. Ορκιζόμαστε. Αδύνατο! Γιατί? Δεν μπορείτε να νικήσετε, σας το λέω εγώ. Έχουμε καταφέρει με πολύ μεγάλες δυσκολίες να φέρουμε την ειρήνη και την ηρεμία σε αυτό το μεγάλο διάστημα. Δεν μπορείτε εσείς να το λερώσετε ξανά με αίμα. Το οφείλουμε σε όλους εκείνους που έχασαν τη ζωή τους για το διάστημα. Μα εσύ είσαι ο διαβόητος πειρατής. Ο καπετάνιος. Μα εσύ είσαι ο
Δεν θα αποκαλύψετε σε κανένα την ταυτότητά μου. Είχες ακούσει να μιλάνε ποτέ για τον Captain Joe? Δεν το γνωρίζω εγώ. Αυτό είναι το διαστημόπλιο DAS. Απάντησέ μου, σε παρακαλώ πολύ. Τζο, με ακούς? Εδώ πόλη 6 του Δία. Μας επιτίθενται εξωγήινοι εισβολήσεις. Τι, η πόλη νούμερο 6? Είστε η διαστημική απικία στον Δία? Ναι, ο στόχος τους φαίνεται πως είναι το κέντρο ελέγχου των τροφίμων. Φαγητό. Σας παρακαλούμε, βοηθήστε μας. Μα το διαστημόπλιο που βρίσκομαι τώρα δεν είναι πολεμικό και εδώ δεν έχουμε καθόλου όπλα. Ναι, αλλά το διαστημόπλιο σας έχει ένα όπλο με ακτίνες που καταστρέφει τους μετεωρίτες. Όπλο για καταστροφή μετεωριτών? Α, ναι, το είχα ξεχάσει, αλλά είμαι σίγουρος πως υπάρχει. Ο πύραυλος είναι έτοιμος να εκτοξευθεί. Απόσταση 250, 200... Πυρ! Όχι, η πύραυλη είναι άχρηστη. Να πάρει. Μη φωνάζεις, Captain Joe. Εμείς είμαστε που χρειαζόμαστε βοήθεια. Μη μας εγκαταλείπετε. Βοήθεια! Πρέπει να ξέρεις πως αυτό εδώ το διαστημόπλιο έχει επιβάτες. Και σαν καπετάνιος δεν μπορώ να θυσιάσω τη ζωή αυτών των επιβατών. Και κάτι ακόμα. Έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου να μην κάνω ποτέ πόλεμο με κανέναν πια. Ποτέ σε όλη μου τη ζωή. Τα αστιεύεσαι, καπετάνιο Τζο. Ένας ήρωας της δικαιοσύνης σαν εσένα δεν μπορεί να μας εγκαταλείψει. Θα είναι το τέλος του πλανήτη. Εγώ θα προτιμούσα να... Το πιο σημαντικό πράγμα για μένα είναι να εξασφαλίσω την ασφάλεια των επιβατών μου. Να πάρει... Όχι. Captain Joe Cocker, είσαι πραγματικά πολύ άσπλαχνος. Σταμάτα πια, Τζίτζι! Πώς τολμάς να φεύγεις χωρίς να προσπαθήσεις να βοηθήσεις αυτή τη διαστημική απικία που κινδυνεύει με αφανισμό? Μα Τζίτζι, δεν είναι δική σου δουλειά. Αφήσέ με καταραμένος. Προσπάθησε να είσαι λογικός. Captain Joe Cocker, είσαι ένας δειλός χωρίς καρδιά που την κοπανάει. Είσαι ηλίθιος. Αν χάσουμε τη μάχη, αυτό σημαίνει θάνατο σε όλους μας. Πρόσεξε με καλά, Τζιτζι. Αν χάσουμε τη ζωή μας, θα είναι μια μεγάλη απώλεια όχι μόνο για την Ιαπωνία, αλλά και για τη Διεθνή Ομοσπονδία του Μπάσκετ. Για μένα δεν είναι πρόβλημα, γιατί θα είμαι και πάντα με την Άννα στον παράδεισο. Εμείς οι δύο. Μα εγώ δεν θέλω να πεθάνω. Όχι. Δεν πίστευα πως θα μπορούσες να πεις κάτι τέτοιο εσύ, Άννα. Εσύ σκέφτεσαι μόνο τον εαυτό σου και με στενοχωρείς και δεν προσπαθείς να βοηθήσεις τους άλλους. Πρέπει να βοηθάμε τους άλλους όταν έχουν την ανάγκη μας. Τι ευγενική ψυχή αυτό το παιδί. Είναι σαν εμένα πριν από πολλά χρόνια. Άννα, μπορεί να πεθάνουμε στην προσπάθεια να τους σώσουμε. Αλλά η δικαιοσύνη θα κερδίσει, αυτό είναι σίγουρο. Τζίτζι, νομίζω πως κατάλαβα αυτό που θες να πεις. Λοιπόν, Captain Joe, πρέπει να σώσουμε τη διαστημική απικία. Τι λες? Σε παρακαλώ, Captain, ακούσέ με. Ναι, έτσι είναι. Η δικαιοσύνη θα κερδίσει, να είσαι σίγουρη. Όμως έχω υποχρέωση να μεταφέρω αυτούς τους επιβάτες σώους και υγιείς στον Πλούτονα. Captain Joe! Άννα, περίμενε με! Τζο, τελικά άλλαξες γνώμη, έτσι δεν είναι? Ναι. Είσαι μεγάλος! Όχι, αποφάσισα να μην το κάνω. Θύμωσα! Τι ηλίθιος! Τι δειλός να τα παρατάει έτσι. Λοιπόν, εγώ δεν νοιάζομαι και δεν θέλω να ξέρω τι θα απογίνουν οι άλλοι στο Δία. Εντάξει, το βρήκα. Θα διαβάσω κόμιξ.
Πώς τολμάς, μικρέ ανόητε, να διαβάζεις κόμιξ όταν όλη η πόλη νούμερο 6 στον Δία κινδυνεύει? Α, είναι τρελός. Αυτή είναι η σωστή απόφαση. Θα παλέψω και είμαι σίγουρος πως η δικαιοσύνη θα θριαμβεύσει. Είμαι ο Τζο Κόκερ, ο ήρωας του αιώνα. Θεέ μου, φτάσαμε πολύ αργά. Μάλλον ήρθαμε πριν την ώρα μας. Αχ, δεν θέλω να πεθάνω και μάλιστα εδώ. Άκου, Γκλώρια, δεν θέλω να φοβάσαι αφού εγώ είμαι εδώ μαζί σας. Ξέρεις ότι με φωνάζουν Τζίτζι ο Μέγας. Είσαι τρελός. Εσύ είσαι που φοβάσαι πιο πολύ. Ήσυχα, Τζίτζι. Εσύ δεν θα πάρεις μέρος στη μάχη. Πήγαινε γρήγορα στον παιδότοπο και παίξε, ακούς? Δεν θέλω να το κάνω. Νομίζω πως η συσκευή θα δουλέψει περίφημα τώρα. Λογική μνήμη 427, είσαι στη γραμμή. Κομπιούτερ Χαλ, με ακούς? Είμαι και πάλι μαζί σας. Μπορείτε να με χρησιμοποιήσετε. Καλά, είμαστε έτοιμοι. Μεταμόρφωσε αυτό το διαστημόπλιο σε ένα ρομπότ! Το είδατε αυτό? Είναι το τελευταίο ειδικό όπλο. Ο Τζο Κόκερ σε δράση. Όπως βλέπω, αυτό το επεισόδιο είναι αφιερωμένο στα ρομπότ. Και εμείς τι θα κάνουμε τώρα? Να έχεις το νου σου στην προπόνηση και να μην μιλάς πολύ. Την έπιασα. Άρε, Τζιτζι. Δώσε. Για ακόμη μια φορά μπλέχτηκα σε μια ανόητη μάχη. Το ειδικό όπλο καταστράφηκε. Δεν μπορούμε να επιτεθούμε. Να πάρει! Δεν θα τα καταφέρουμε αν δεν αντισταθούμε. Δική σου! Μα τι περιμένεις επιτέλους, Τζίτζι? Δεν είναι ώρα για αστεία τώρα. Παίξε σοβαρά λοιπόν, παίξε σοβαρά, αλλιώς δεν θα γίνουμε πρωταθλητές του διαστημικού πρωταθλήματος. Μα αν πεθάνουμε θα είναι το τέλος των πάντων. Αχ, σταματήστε. Αχ, δεν θέλω να ακούω τέτοια, δεν θέλω να ακούω τέτοια. Τζίτζι, είναι όλοι τρομαγμένοι, αλλά προσπαθούν να το ξεχάσουν. Τι πράγμα φοβούνται. Α, Τζιτζι, δεν θέλω ούτε να την ακούσω αυτή τη λέξη. Ναι, το καταλαβαίνω. Οι άνθρωποι γίνονται σαν εσένα όταν δεν βρίσκουν πουθενά διέξοδο. Ηρεμήστε, είμαστε ομάδα του μπάσκετ, γι' αυτό ας περιμένουμε το θάνατο με αξιοπρέπεια. Όχι, όχι, εγώ δεν έχω ακόμα παντρευτεί, δεν θέλω να πεθάνω ανήπαντρη. Θεέ μου. Α, Τζίτζι αυτή,
Μπορεί να είναι η τελευταία μας προπόνηση. Ας παίξουμε να το ευχαριστηθούμε. Τι σοβαρή που έγινε η καλή μου. Όχι, δεν θέλω να πεθάνω. Να πάρει. Κάνε κάτι, Χαλ. Χαλ! Χαλ! Χαλ, τι έγινε? Χαλ, με ακούς? Γιατί με άφησες μόνο? Πού πήγες? Χαλ! Φίλε μου, μοναδικέ μου φίλε, τι θα πω γίνω χωρίς εσένα? Εσύ και εγώ καταφέρναμε πάντα να ξεπερνάμε όλες τις δυσκολίες. Πού είσαι, φίλε μου, πού? Χαλ, εσύ και εγώ πάντα ξεπερνούσαμε τις δυσκολίες μαζί. Όχι, ο κόσμος με θεωρεί ήρωα, αλλά δεν είμαι τίποτα χωρίς τη δική σου βοήθεια, να το ξέρεις αυτό. Βοήθεια, βοήθεια, δεν θέλω να πάω ηλεκτροσόκ. Είναι ντροπή, η ατυχία είναι μαζί μου. Ποτέ δεν μπορούσα να φανταστώ πως εγώ, ο Τζο Κόκερ, ο ήρωας του διαστήματος, θα πέθαινε έτσι μίζερα. Δεν θέλω να πεθάνω. Είσαι ηλίθιος, γιατί δεν πιστεύεις? Χαλ! Καλύτερα λοιπόν να πεθάνεις, γιατί δεν είσαι τίποτα. Χαλ! Μα πώς τολμάς να μου λες τέτοια πράγματα? Είσαι ο καλύτερος μου φίλος. Δεν θέλω να ξέρω αν με υπολογίζεις σαν φίλο ή όχι, αλλά προσπάθησε να πεθάνεις ένδοξα. Όχι, δεν μπορώ να το ανεχτώ αυτό. Το κομπιούτερ με κρίνει. Δεν είναι δυνατόν αυτό. Εγώ δεν είμαι κομπιούτερ, μην είσαι χαζός. Ο Τζίτζι είμαι. Τι κάνεις? Πάρε τα χέρια σου από το κοντρόλ. Σταμάτα, έγινα λάμπα φωτισμού και τα βόλτ είναι πολλά. Έχω τόση ενέργεια που μπορώ να καταστρέψω τον πλανήτη. Ω, Τζίτζι! Μετά την καταιγίδα έρχεται η νηνεμία. Τζίτζι, καλέ μου Τζίτζι. Να πάρει, Τζίτζι. Ο Τζίτζι. Τζίτζι. Καλέ μου Τζίτζι. Είμαι η αυγή της νέας ανθρωπότητας, η αυγή της νέας μέρας. Είναι ένα θαύμα. Ο Τζίτζι και η Άννα έγιναν μαζί ένα νέο σώμα. Τώρα πάει, οι μέρες μου τελείωσαν πια. Φίλοι μου, ήρθε η ώρα της νέας ανθρωπότητας. Τι τρομερή εποχή αυτή. Είμαι η αυγή της νέας μέρας, η αρχή του νέου κόσμου και εμείς το έχουμε καταλάβει, Άννα. Δεν νιώθω και πολύ καλά. Με συγχωρείτε, κυρίες και κύριοι. Συγγνώμη. Είναι ντροπή να μας ξεφτιλίζει με αυτόν τον τρόπο. Είμαι σίγουρη πως ο Τζίτζι ονειρεύεται. Μακάρι ότι είχε κάνει αυτό το παιδί να ήταν μονάχα ένα όνειρο. Είναι η αυγή, Άννα. Άννα, καλή μου. Βρισκόμαστε στην αυγή μιας νέας ανθρωπότητας.
Ma se tu vuoi sei un cerbiatto, lo so. Ma come fai? Oh Gigi, dimmelo tu. oh Gigi, Col tuo pallone a volare lassù. Tutta la tua classe punta su di te. Nella squadra tu sei grande re. campione. La tua città ti chiama già. Gigi, la trottola.